Λοιπόν, ανακαλύψαμε το πιο φθηνό μεζεδοπωλείο στην Εύβοια, στη Χαλκίδα. Το είχα δει από το ίντερνετ, δεν το πίστευα και από κοντά ότι όντως είναι έτσι. Το μεζεδοπωλείο της Αργυρός. Πάρα πολύ ωραίος ζεστός χώρος. Ήταν η πρώτη στάση του ταξιδιού μας. Δεν θα το πιστέψετε πόσο οικονομικά είναι, αλλά και πόσο καλή ποιότητα και μεγάλες μερίδες. Βλέπουμε μπριζόλα χοιρινή 4 ευρώ, μπιφτέκι 4 ευρώ, φιλέτο κοτόπουλο 3, πατάτες τηγανιτές 2 ευρώ, 50 λεπτά το ψωμί. Γενικά πολύ ωραία εμπειρία το μαγαζί αυτό. Εξάλλου είναι και viral, γι' αυτό είναι viral. Μας φέρνουν ψωμάκι με λαδορίγανη ψημένο, η χωριάτικη σαλάτα 3,5 ευρώ, φιλέτο κοτόπουλο συνοδεύεται και με πατάτες, οπότε δεν πήραμε πατάτες έξτρα, 3,5 ευρώ αυτό. Πατάτα ορεκτικό γεμιστή με τυριά και λαχανικά, 2 ευρώ μόνο, όλο αυτό το πύλινο, πάρα πολύ ποσότητα. Και εγώ πήρα μπιφτέκι με ρύζι, το ρύζι τέλειο σπυρωτό με λαχανικά και όχι ένα απλό ρύζι, και ένα μπιφτέκι πολύ μεγάλο, γεμιστό κι αυτό. Μια γλυκιά γατούλα.